Γεια σας, είμαι η Έλενα και σήμερα θα σας δείξω πώς θα ετοιμάσετε το πιο μαλακό, ζουμερό, αυθεντικό σουβλάκι για να το ψήσετε πάνω στα κάρβουνα και να το απολαύσετε με την παρέα σας. Αν δεν έχεις ψήσει ποτέ σουβλάκι στα κάρβουνα, βλέποντας αυτόν το βίντεο θα ψήσεις τα πιο τέλεια σουβλάκια και θα εντυπωσιάσεις τους πάντες. Θα σας πω όλα τα μυστικά και τα κόλπα τα οποία θα σας βοηθήσουν να φτιάξετε το πιο νόστιμο και τέλειο σουβλάκι που έχετε δοκιμάσει ποτέ και θα εντυπωσιάσετε. Ξέρω ότι πολλοί από εσάς γνωρίζετε πώς θα φτιάξετε σουβλάκι, αλλά βλέποντας το βίντεο μπορεί να μάθετε και κάτι νέο. Και γράψτε μας στα σχόλια μυστικά και κόλπα δικά σας που θέλετε να τα μοιραστείτε μαζί μας ή ερωτήσεις που θέλετε να σας απαντήσουμε. Για τα σουβλάκια σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε χοιρινό κρέας. Φυσικά μπορούμε να το φτιάξουμε και με κοτόπουλο και με αρνίσιο και ισχύουν τα ίδια πράγματα. Θα πάρουμε χοιρινό κρέας από το λαιμό, το καπάτσι που είναι μαλακό και λιπαρό και προαιρετικά αρνίσιο λίπος ή βάκλα ή μπέικον, πανσέτα, για να δώσει περισσότερο άρωμα και γεύση. Αν δεν θέλετε να έχει λίπος το κρέας σας, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε φιλέτο χοιρινό, ψαρονέφρι. Η καλύτερη επιλογή για παραδοσιακό σουβλάκι που όλοι γνωρίζουμε και αγαπάμε είναι χοιρινό κρέας από το λαιμό, το καπάτσι. Όταν θα αγοράσετε κρέας, θα προσέξετε το χρώμα του να είναι ανοιχτό ροζ. Αυτό δείχνει ότι είναι φρέσκο και μαλακό. Και κάντε και ένα-δύο κομπλιμέντια στον κρεοπόλη να σας προσέξει καλύτερα. Κόβουμε το κρέας σε κύβους των 4 εκατοστών. Είναι 1,5 ίντσες περίπου. Μπορείτε να ζητήσετε να σας το κόψω στο κρεοπολείο για σουβλάκι στο μέγεθος που θέλετε. Το βάζουμε σε ένα μπολ με λίγο εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο και αρωματικά βότανα όπως είναι το δεντρολίβανο, η ρίγανη αν έχετε. Το ανακατεύουμε και το αφήνουμε για λίγο να απορροφήσει το λάδι. Υπάρχουν δύο είδος σούβλες που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, οι μεταλλικές και οι ξύλινες που είναι μίας χρήσης. Αν χρησιμοποιήσετε τις ξύλινες, είναι καλό να τις βάζετε σε νερό να φουσκώνουν για 1 με 2 ώρες πριν περάσετε το κρέας. Περνούμε το κρέας από το κέντρο του τη σούβλα. Βάζουμε έναν καπάτσι, έναν μπέικο, τη βάκλα μας για γεύση, το αρνίσιο λίπος και πιέζουμε να απλώσουν, να μην είναι κάπου πιο χοντρό, κάπου πιο λεπτό. Αν θέλετε μπορείτε να περάσετε πάνω στη σούβλα πιπεριά, κόκκινη, πράσινη, κίτρινη, τοματίνια ή κρεμμύδι. Βάζουμε ένα αλάτι. Εμείς βάζουμε ένα αλάτι της θάλασσας. Και είναι έτοιμο για ψήσιμο. Βάζουμε τα κάρβουνα σε ψισταριά και τα ανάβουμε με το προσάναμά μας. Χρησιμοποιούμε κάρβουνα από φυσικό ξύλο, συνήθως από λεμονιά. Χρειάζονται 25 με 30 λεπτά περίπου μέχρι να είναι έτοιμα. Για 2 κιλά κρέας θα χρησιμοποιήσετε 3 κιλά κάρβουνα. Για να είστε σίγουροι, φανταστείτε να τελειώσουν τα κάρβουνα πριν ψηθεί το κρέας. Αν δεν έχετε κατάλληλη ψισταριά, μπορείτε να ανάψετε τα κάρβουνα στο χώμα και να βάλετε 2 πέτρες στις άκρες για να ψήσετε τα σουβλάκια επάνω. Υπάρχει και η μικρή ψισταριά μίας χρήσης που μπορείτε να αγοράσετε από τα σούπερ μάρκετ. Στοιχίζει περίπου 6 ευρώ.
Περιέχει μέσα όλα όσα χρειάζονται για να ψήσετε στα κάρβουνα μία φορά. Μπορείτε να τα ψήσετε πάνω σε ψισταριά γκαζιού, στο γκριλ του φούρνου, σε τηγάνι με ραβδόσεις. Θα είναι πολύ νόστιμα, αλλά σαν τα κάρβουνα πραγματικά δεν έχει. Είναι πιο ωραία. Αν σας αρέσει το βίντεο μας, κάντε like, γραφτείτε στο κανάλι μας για να δείτε τα επόμενα βίντεο που σας ετοιμάζουμε. Καταλαβαίνουμε ότι τα κάρβουνα μας είναι έτοιμα για ψήσιμο όταν τα 2/3 πάρουν έναν κόκκινο χρώμα με στάχτη από πάνω. Τα απλώνουμε και βάζουμε τα σουβλάκια μας για να ψηθούν. Η απόσταση που πρέπει να έχει το σουβλάκι από τα κάρβουνα είναι ανάλογα με τα κάρβουνα που είναι αναμμένα εδώ. Εντάξει, ψήνει. Κρατάμε μόνο όσα κάρβουνα χρειάζονται για να ψήθει το κρέας σε 15 με 20 λεπτά περίπου, χωρίς να καεί. Τα υπόλοιπα τα μεταφέρουμε στο πλάι γιατί μπορεί να τα χρειαστούμε μετά. Αφήνουμε να ψηθεί λίγο και γυρίζουμε τα σουβλάκια από την άλλη. Αρχικά θα δούμε το κρέας να αλλάζει χρώμα και να σπρίζει. Αν δούμε ότι αρχίσει να καίγεται σε κάποιο σημείο, σημαίνει ότι πρέπει να αφαιρέσουμε μερικά από τα κάρβουνά μας ή να μεταφέρουμε τα σουβλάκια πιο ψηλά για να μην καούν. Γυρνάμε τα σουβλάκια για να ψηθούν σε όλες τις πλευρές. Όταν αρχίσει να λιώνει το λίπος από το κρέας και να πέφτει πάνω στα αναμμένα κάρβουνα, μπορεί να ανάψει φωτιά. Πρέπει αμέσως να ρίξουμε λίγο νερό να τη σβήσουμε γιατί θα μας μαυρίσει το κρέας. Ή μπορούμε να κατεβάσουμε τα σουβλάκια από τα κάρβουνα μέχρι να σβήσει η φωτιά και να τα βάλουμε πίσω. Αν δούμε ότι η θερμότητα από τα κάρβουνα μειώνεται και δεν είναι αρκετή για να συνεχίσουν να ψήνονται τα σουβλάκια, μπορούμε να προσθέσουμε λίγο από τα αναμμένα κάρβουνα που έχουμε αφαιρέσει πριν. Θα σας πω και ένα μυστικό που χρησιμοποιούν οι επαγγελματίες μάγειρες στα εστιατόρια. Στα μισά του ψησίματος κατεβάζουμε τα σουβλάκια μας από τη φωτιά για 10 με 15 λεπτά και ύστερα τα βάζουμε και συνεχίζουμε το ψήσιμά μας. Έτσι τα σουβλάκια μας γίνονται πιο μαλακά και πιο ζουμερά. Την ώρα που το κρέας είναι μακριά από τα κάρβουνα, αυτό συνεχίζει να ψήνεται με τη θερμότητα που ήδη έχει πάρει χωρίς να πιέζεται και να ξεραίνεται. Τώρα είναι μισοψημένα. Θα τα κρατήσουμε κάτω από τα κάρβουνα για 10 με 15 λεπτά. Εγώ στα τελευταία λεπτά του ψησίματος θα αλήφω με μια σως την οποία ετοιμάζω από πριν με μουστάρδα, λεμόνι, ελαιόλαδο και ρίγανη και τα αλήφω. Τους δίνει καταπληκτική γεύση. Πραγματικά δοκιμάστε την αυτή τη σως. Θα σας αρέσει. Καταλαβαίνουμε ότι είναι έτοιμα όταν πάρουν ένα σκούρο καφέ χρυσαφί χρώμα. Όσο πιο καλοψημένα τα θέλουμε, τόσο πιο σκούρο θα είναι το χρώμα τους. Δοκιμάστε ένα κομμάτι και αν σας αρέσει το ψήσιμο, κατεβάστε τα από τη φωτιά. Αν δείτε ότι τα κατεβάσατε πολύ νωρίς και χρειάζεται περισσότερο ψήσιμο, μπορείτε να τα βάλετε πίσω στα κάρβουνα. Δεν πρέπει να τα παραψήσετε όμως, γιατί το κρέας θα στεγνώσει και θα σφίξει και δεν είναι ωραίο. Και μην τα κάψετε. Σερβίρετε σε πιατέλα με ψιλοκομμένο γκρεμμύδι και μαϊτανό, αλάτι και λεμόνι. Μπορείτε να τα συνοδεύσετε με κυπριακή πίτα που είναι λεπτή ή παφίτικη πίτα που είναι και αυτή κυπριακή αλλά είναι χοντρή και αφράτη ή ελληνική πίτα. Για να φτιάξετε σουβλάκι σε ελληνική πίτα, θα βάλετε λίγο ελαιόλαδο πάνω στην πίτα, θα τη ζεστάνετε πάνω στα κάρβουνα και θα βάλετε τζατζίκι αν θέλετε, το σουβλάκι σας, φέτες ντομάτας και κόκκινο γκρεμμύδι. Γαρνίρετε με καπνιστή γλυκιά πάπρικα και βάζετε πατάτες τηγανιτές και ρίγανη. Την τυλίγετε σε χαρτί ή αλουμινόχαρτο.
Για να φτιάξετε σουβλάκια σε κυπριακή πίτα, θα ζεστάνετε την πίτα πάνω στα κάρβουνα. Θα την κόψετε και θα βάλετε μέσα με αυτή τη σειρά 2 σμήλες σουβλάκια, ψιλοκομμένο κρεμμύδι και μαϊτανό, αλάτι και λεμόνι, τζαντζίκι ή όποια άλλη σως θέλετε. Ντομάτα, αγκουράκι κομμένα σε κύβους. Αν θέλετε βάζετε και κραμπί. Την τυλίγουμε σε χαρτί ή αλουμινόχαρτο. Και καλή μας όρεξη! Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μας, ελπίζω να σας άρεσε και σας εύχομαι καλή επιτυχία. Γραφτείτε στο κανάλι μας πατώντας το κουμπί εγγραφής κάτω από το βίντεο και το καμπανάκι για να δείτε τι άλλο σας ετοιμάζουμε. Στο επόμενο μας βίντεο θα σας δείξουμε πώς θα φτιάξετε αυθεντικό πεντανόστιμο τζαντζίκι. Θα τα ξαναπούμε πολύ σύντομα. Γεια σας!